Πάμε να δούμε τις πιο συχνές παγίδες στη διατροφή και πώς μπορείς να τις αποφύγεις. Η διατροφή δεν χαλάει από ένα γλυκό ή ένα ποτήρι κρασί. Χαλάει από συνήθειες και νοοτροπίες που δεν τις παίρνουμε χαμπάρι. Ας δούμε μερικές από τις πιο συχνές παγίδες που περιμένουν στη γωνία. Ύπνος. Υπνάκι. Αν δεν κοιμάσαι καλά, πεινάς περισσότερο. Αν δεν κοιμάσαι καλά ή αρκετά, το σώμα μπερδεύεται. Αυξάνεται η γκρελίνη, η ορμόνη της πείνας, και μειώνεται η λεπτίνη, η ορμόνη του κορισμού. Το αποτέλεσμα, όλη τη μέρα να νιώθεις μία ψευδοπείνα. Πριν κατηγορήσεις τον οργανισμό σου, δες αν κοιμήθηκες σωστά. Κάνε τον ύπνο προτεραιότητα. Είναι το πιο φυσικό fat burner που υπάρχει. Εκτός από αυτό, ο ύπνος είναι πάρα πολύ σημαντικός για την υγεία του εγκεφάλου, για το anti-age, για την υγεία γενικά, για τα πάντα. Περίοδος. Οι μέρες που όλα τα γλυκά σε κοιτάνε. Λίγες μέρες πριν την περίοδο αλλάζουν πάρα πολύ τα επίπεδα των ορμονών και αλλάζουν απότομα. Ως αποτέλεσμα αυξάνεται η πείνα και ειδικά η επιθυμία για γλυκό. Τι κάνεις για να προστατευτείς? Πρώτον, προτείνεις αλμυρό πρωινό ή υψηλό σε πρωτεΐνη. Μείωσε λίγο όσπρια και λαδερά στο μενιού σου πριν την περίοδο, επειδή σε χορταίνουν λιγότερο από άλλες επιλογές πιο πλούσιες σε πρωτεΐνη, όπως το κρέας, κοτόπουλο, ψάρι, αυγά. 3. Αλκοόλ. Θερμίδες που δεν φαίνονται. Το ποτό φέρνει έξτρα θερμίδες και λιγότερο έλεγχο. Μετά από 2 ποτάκια όλα φαίνονται καλή ιδέα. Πίτσα, καλή ιδέα. Γλυκό, ακόμα καλύτερη. Δεύτερο γύρο. Κατά τη διάρκεια του προγράμματος βάλε το αλκοόλ σε μίνιμουμ κατανάλωση. Και φυσικά, αν το ένα γεύμα συνοδεύεται από αλκοόλ, πρέπει να είναι πιο σεμνό και light. Επειδή όσο ο οργανισμός σου καίει τις θερμίδες του αλκοόλ, θα αποθηκεύει όλα τα υπόλοιπα που έφαγες. 4. Φαγητό έξω. Όταν τρως έξω, εσύ αποφασίζεις τι θα σερβιριστείς. Όταν τρως έξω, φτιάξε από την αρχή το πιάτο σου με αυτά που σκοπεύεις να φας, χωρίς ξαναγέμισμα. Εστίασε στα λαχανικά για όγκο και στο πρωτεϊνικό στοιχείο, κρέας, ψάρι, αυγό. Και ναι, μπορείς να περάσεις υπέροχα χωρίς να φας σαν να είναι το τελευταίο δείπνο. Μια πιο όρημη, στοική, αν θες, προσέγγιση, το να εκτιμάς τη συντροφιά, τη συζήτηση, τη στιγμή, σε βοηθά να απολαμβάνεις πραγματικά το φαγητό, χωρίς υπερβολές. 5. Συχνό ζύγισμα. Μεγάλη παγίδα, ειδικά αν έχεις ζυγαριά κάπου στο μπάνιο και όλο θες να ανέβεις να δεις τι συμβαίνει. Το βάρος ανέβω-κατεβαίνει φυσιολογικά. Υγρά, φάση του κύκλο, λάτι, ύπνος, πολλά πράγματα. Δες το γράφημα μία φυσιολογική πορεία δυνατίσματος. Αν ζυγίζεσαι καθημερινά, παίζεις ένα ψυχολογικό παιχνίδι που δεν έχει κανένα νόημα. Παρακολούθησε την πορεία σου σε βάθος εβδομάδων, όχι ημερών, και εκτίμησέ την βασιζόμενη περισσότερο στις μετρήσεις μεζούρας. Αυτό που είπαμε και στην αρχή για τις μετρήσεις. 6. Μεγάλη παγίδα, ψυχολογία του άσπρο-μαύρο. Δεν υπάρχει ή είμαι τέλειος ή τα χάλασα όλα. Ένα λάθος γεύμα δεν ακυρώνει την προσπάθεια. Το να τα παρατήσεις το κάνει. Άντε να λες τα χάλασα, πες το συνεχίζω. Αυτή είναι η παραγωγική ψυχολογία που θα φέρει ένα μόνιμο αποτέλεσμα. 7η παγίδα, υπερβολικά ψηλές προσδοκίες. Θες να χάσεις σε 3 εβδομάδες ό,τι αποθηκεύεις επί 3 χρόνια. Δεν γίνεται. Η διατροφή δεν είναι sprint, είναι μαραθώνιος. Αν περιμένεις μαγικά αποτελέσματα, απογοητεύεσαι και τα παρατάς. Τις πρώτες εβδομάδες βλέπουμε μεγαλύτερα νούμερα διαφοράς και στη ζυγαριά και στη μεζούρα, επειδή μαζί με το λίπος φεύγει και η κατακράτηση. Νερό δηλαδή, αποδεσμεύεται νερό. Μετά από τις πρώτες εβδομάδες η απώλειά σου πλέον είναι μόνο το λίπος. Και το λίπος φεύγει αργά, το λίπος θέλει χρόνο. Δεν θα μπορούσε να είναι αλλιώς. Το έχει φροντίσει η μητέρα φύση για να φτάσουμε εδώ που είμαστε ως είδους Homo sapiens. Αυτά τα σύμπλην 2 κιλά της κατακράτησης είναι διπλή παγίδα. Φεύγουν γρήγορα, αλλά επιστρέφουν ακόμη πιο γρήγορα.
Πες ότι κάνεις τη διατροφή για εβδομάδες και έχεις καταφέρει να χάσεις 2 κιλά λίπους. Μία μέρα κάτι τυχαίνει και τρως παραπάνω. Είτε σε ποσότητα, είτε παραπάνω υδατάνθρακες, είτε τρόφιμα με μπόλικο αλάτι και κάνεις κατακράτηση. Την επόμενη μέρα ζυγίζεσαι και βλέπεις είναι 2 κιλά. Δεν είναι λίπος, είναι κατακράτηση. Μπορεί να έβαλες 200 γραμμάρια λίπος, αλλά 2 κιλά με τίποτα. Συνέχισε κανονικά τη διατροφή σου και σε μερικές μέρες θα φύγουν αυτά τα 2 κιλά ή έστω το 1.800. Για τα 200 γραμμάρια λίπος θα πρέπει να υδρώσεις πιο πολύ. Και από εκεί και πέρα μπορείς να συνεχίσεις κανονικά χωρίς απογοήτευση. Πρέπει να είμαστε ρεαλιστές. Μόνο έτσι μπορούμε να είμαστε συνεπείς και να φτάνουμε τους στόχους μας.